Η χρηματοδότηση των ΜΚΟ. Το βίντεο που ακολουθεί βασίζεται στο εργαστήριο που υλοποιήθηκε για τους εθελοντές των φορέων του δικτύου Green Waters. Το έργο «Δίκτυο Πράσινα Νερά» υλοποιείται στο πλαίσιο του προγράμματος Active Citizens Fund με φορέα υλοποίηση στην Αμερικάνικη Γεωργική Σχολή και εταίρο την AMKE-IC. Ας δούμε πρώτα ποιος είναι ο ορισμός μιας μη κυβερνητικής οργάνωσης. Σύμφωνα με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, είναι εθελοντικές οργανώσεις σε ό,τι αφορά τη συμμετοχή των μελών τους σε αυτές. Δεν δημιουργούνται με σκοπό το προσωπικό κέρδος ή το οικονομικό και επαγγελματικό όφελος των μελών τους, είναι υπόλογες στα μέλη τους και στους χρηματοδότες τους, είναι ανεξάρτητες στη λειτουργία τους μέσα σε ένα προβλεπόμενο νομικό πλαίσιο και δρούν εντός της κοινωνίας επιδιώκοντας το καλό είτε του συνόλου είτε των ομάδων που εκπροσωπούν. Ίσως δεν υπάρχει ένας κοινά αποδεκτός όρος για τις ΜΚΟ, υπάρχουν όμως πολλά κοινά χαρακτηριστικά. Βασικότερα είναι ότι δεν ελέγχονται από κρατικές υπηρεσίες, αλλά αυτό προσδιορίζουν το σκοπό τους, ότι εξυπηρετούν κοινωνικούς, πολιτιστικούς και περιβαλλοντικούς σκοπούς και βασίζονται σε μεγάλο βαθμό στον εθελοντισμό και στην ελεύθερη βούληση συμμετοχής. Δεν έχουν κερδοσκοπικό σκοπό, αλλά έχουν οικονομικά έσοδα. Ας σταθούμε λίγο περισσότερο στο σημείο αυτό και στα έσοδα των ΜΚΟ. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι οι ΜΚΟ μπορούν να αναπτύξουν εμπορική δραστηριότητα, να πουλήσουν αντικείμενα ή να προσφέρουν υπηρεσίες, αλλά με μοναδικό σκοπό την ενίσχυση του έργου τους και αποκλείοντας το διαμοιρασμό κερδών στα μέλη της οργάνωσης. Από τον ορισμό που δώσαμε για τις μη κυβερνητικές οργανώσεις, είδαμε ότι προσδιορίζουν μόνοι τους το σκοπό τους, αλλά εδώ πρέπει να προσέξουμε και να θέσουμε ένα μεγάλο ερώτημα. Τι γίνεται στην περίπτωση όπου η χρηματοδότηση λειτουργεί ανταποδοτικά για το προσφερόμενο έργο της οργάνωσης, δηλαδή υπάρχει περίπτωση η ανάγκη για χρηματοδότηση να υπαγορεύει το ποιο θα είναι το προσφερόμενο έργο τελικά της οργάνωσης. Υπάρχει περίπτωση η χρηματοδότηση από τρίτους να επηρεάζει τη βασική αρχή του αυτοπροσδιορισμού και της ανεξαρτησίας της οργάνωσης. Το τελικό ερώτημα είναι, υπάρχει περίπτωση η ανάγκη για χρηματοδότηση να χειραγωγήσει ή να αλλάξει τη στοχοθεσία μιας οργάνωσης? Στο σημείο αυτό θέλει προσοχή. Επιστρέφοντας στον αρχικό ορισμό, είδαμε ότι οι ΜΚΟ είναι υπόλογες στα μέλη τους και στους χρηματοδότες τους. Συνεπώς, οι μη κυβερνητικές οργανώσεις υπόκειται σε διαδικασίες λογοδοσίας και διαφάνειας για τις πηγές χρηματοδότησης και για το προσφερόμενο έργο τους. Εδώ μπορεί κάποιος να έχει μια ένσταση ότι ο υπερβολικός έλεγχος ή οι υπερβολικές διαδικασίες ελέγχου και διαφάνειας μπορεί να φρενάρουν γραφειοκρατικά το έργο της οργάνωσης. Εδώ θα σας μεταφέρουμε έτσι μια διατύπωση που έχω υποθεί πολλές φορές για τις μη κυβερνητικές οργανώσεις, ότι δεν υπάρχει απόλυτα υπόλογος οργανισμός. Υπάρχει όμως ένα όριο λογοδοσίας, κάτω από το οποίο οι πιθανότητες εκδήλωσης κακόβουλων πρακτικών είναι σημαντικά αυξημένος. Και εδώ θα προσθέταμε ότι κάποιοι ενδεχομένως βρίσκουν εκεί πάτημα και ευκαιρία για να κατηγορήσουν μη κυβερνητικές οργανώσεις για τη διαχείριση που έχουν. Ξεπερνώντας τα ηθικά διλήμματα και τα σημεία που πρέπει να προσέξουμε σχετικά με τη χρηματοδότηση από τρίτους, γυρίζουμε στην εξέβρεση πόρων και να δούμε ποια είναι τα προβλήματα και δυσκολίες που υπάρχουν στην έβρεσή τους. Είναι το δυσμενές οικονομικό περιβάλλον, κάτι που επηρεάζει κυρίως τους ιδιώτες, πολίτες, υποστηρικτές. Είναι μια στάση καχυποψίας για τη σωστή διαχείριση των οικονομικών, κάτι που σχετίζεται με τη διαφάνεια και τη λογοδοσία των οργανώσεων, και η δυσκολία στην συνταύτιση των στόχων της οργάνωσης με τους στόχους του φορέα χρηματοδότησης, είτε αυτός είναι μια επιχείρηση είτε είναι ένας πολίτης. Μιλώντας για χρηματοδότηση, υπάρχουν δύο κατηγορίες πόρων για τις μη κυβερνητικές οργανώσεις. Είναι οι μικρές και εσωτερικές πηγές πόρων και οι εξωτερικές πηγές χρηματοδότησης από ευρωπαϊκά προγράμματα ή από φορείς τρίτων.
Στις μικρές πηγές χρηματοδότησης θα συμπεριλάβουμε τις συνδρομές των μελών, πωλήσεις χρηστικών διακοσμητικών ειδών με την ταυτότητα της οργάνωσης, εκδηλώσεις επικοινωνίας και διάχυσης των δράσεων της οργάνωσης, καμπάνιες χρηματοδότησης, καμπάνιες crowdfunding με συγκεκριμένο σκοπό για κάποια δράση της οργάνωσης, δωρεές για τις ονοματισμένες ανάγκες της οργάνωσης, χορηγίες για συγκεκριμένες δράσεις της οργάνωσης και τα προγράμματα εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Ξεκινάμε δηλαδή από κάτι εντελώς εσωτερικό, όπως είναι οι συνδρομές των μελών, και πάμε σιγά σιγά σε μια διαδικασία εξωστρέφειας με προγράμματα εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, όπου και κάποιος τρίτος συμπράττει μαζί με εμάς σε μια δράση που έχουμε προγραμματίσει. Ένα σχόλιο για τις μικρές και εσωτερικές πηγές χρηματοδότησης είναι ότι στις περιπτώσεις αυτές οι μη κυβερνητικές οργανώσεις καθορίζουν σε μεγάλο βαθμό το περιεχόμενο των δράσεών τους και ο υποστηρικτής, είτε είναι πολίτης, είτε εταιρεία, κληροδότημα, ίδρυμα ή κάποιος άλλος, αποφασίζει αν οι δράσεις της οργάνωσης ταυτίζονται με τις δικές του αξίες, στην περίπτωση μιλάμε για κάποιον πολίτη, αν οι αξίες ηθικές, κοινωνικές, τις επικοινωνιακές ανάγκες, κυρίως στις περιπτώσεις των εταιριών που έχουν κάποιο δημόσιο προφίλ, και τους στόχους και τους κανόνες χρηματοδότησης, στις περιπτώσεις που μιλάμε για κάποιο κληροδότημα, κάποιο ίδρυμα, και συνδέονται όλα αυτά με το αποτέλεσμα της δράσης της οργάνωσης. Αρχίζοντας αυτή τη διαδικασία εξωστρέφειας, ας περάσουμε στις εξωτερικές πηγές χρηματοδότησης από τρίτους. Μια πολύ κοινή, διαδεδομένη, γνωστή σε όλους πηγή χρηματοδότησης είναι τα ευρωπαϊκά προγράμματα, όπως το Erasmus, το Life, Europe for Citizens, τα Interreg και πολλά άλλα προγράμματα, κυρίως με θεματικό χαρακτήρα, άλλα στοχεύουν στο περιβάλλον, άλλα σε κοινωνικά θέματα. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη ποικιλία προγραμμάτων και στο τέλος του βίντεο θα σας προτείνουμε κάποιες πλατφόρμες στις οποίες μπορείτε να τα παρακολουθείτε. Και μην ξεχνάμε, υπάρχουν κατηγορίες ευρωπαϊκών προγραμμάτων που προωθούν την ιδιότητα του πολίτη και τη συμμετοχή στα κοινά, όπως και τα προγράμματα Horizon, τα οποία έχουν ένα μεγάλο εύρος, μια μεγάλη γκάμα θεμάτων που υποστηρίζουν. Να πούμε εδώ ως σχόλιο ότι τα Horizon ως μεγάλα προγράμματα είναι δύσκολα και πολύπλοκα στη διαχείρισή τους και καλό θα ήταν για μια οργάνωση να μπει ως απλός εταίρος ή απλά να έχει μια συμμετοχή σε ένα τέτοιο πρόγραμμα, να μην στοχεύσει αρχικά στο να μπει διαχειριστικά επικεφαλής σε ένα πρόγραμμα Horizon που συνήθως έχουν ένα μεγάλο και πολύπλοκο προϋπολογισμό. Εκτός από τις χορηγήσεις και τα προγράμματα χρηματοδότησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, υπάρχουν και άλλες ευκαιρίες χρηματοδότησης από την Ευρώπη, όπως τα EA Grants, που είναι προγράμματα χρηματοδοτικού μηχανισμού του Ευρωπαϊκού Οικονομικού Χώρου, με κεφάλαια από τις τρεις χώρες, την Ισλανδία, την Λιχτενστάιν και την Νορβηγία, που στοχεύουν στην ισότιμη ανάπτυξη των χωρών της Ευρώπης, τόσο κοινωνικά όσο και οικονομικά. Το πρόγραμμα Active Citizens Fund, που χρηματοδοτεί και το έργο Green Waters, είναι μέρος των EA Grants. Πέρα από τα προγράμματα χρηματοδότησης Ευρωπαϊκής Ένωσης, υπάρχουν και διεθνείς ευκαιρίες χρηματοδότησης. Υπάρχουν πάρα πολλές, είτε είναι κάτω από την ομπρέλα του ΟΗΕ, είτε από μεγάλους γνωστούς φορείς, National Geographic, Global Fund Foundation. Υπάρχουν πολλοί τέτοιοι οργανισμοί. Συγκρατήστε το Funds for NGOs, που είναι κάτι που αφορά κυρίως οργανώσεις κοινωνίας των πολιτών και έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τις μη κυβερνητικές οργανώσεις. Στην περιγραφή κάτω θα βρείτε τα χρήσιμα links για να μπείτε σε πλατφόρμες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου παρουσιάζονται δυνατότητες και προγράμματα χρηματοδότησης για ΜΚΟ. Μιλώντας για προγράμματα χρηματοδότησης, έχει ενδιαφέρον και είναι πολύ χρήσιμο να δούμε
ποια είναι η διαδικασία και τι χρειάζεται να ξέρουμε, να δηλώσουμε περιγράφοντας μία πρόταση για χρηματοδότηση. Πρέπει να διευκρινίσουμε αρχικά ότι οι χρηματοδοτήσεις, όλες οι χρηματοδοτήσεις γίνονται όχι για να υποστηρίξουν την οργάνωσή μας. Όλες οι χρηματοδοτήσεις γίνονται για να κάνει η οργάνωσή μας κάτι για ένα γενικότερο πρόβλημα. Μέσα από τη συμμετοχή και την ενεργοποίησή της για να αντιμετωπίσει ένα γενικότερο πρόβλημα, θα επωφεληθεί και η ίδια σε γνώση, εξοπλισμό, συνεργασίες και οποιοδήποτε άλλο τρόπο. Δεν μας χρηματοδοτεί κάποιος για τις δικές μας ανάγκες. Άρα, περιγράφοντας μια πρόταση χρηματοδότησης, πρέπει να περιγράψουμε το τι κάνουμε εμείς για να λύσουμε να αντιμετωπίσουμε ένα γενικότερο πρόβλημα. Αυτά που θα χρειαστεί να έχουμε αποσαφηνίσει για να μπορέσουμε να υποστηρίξουμε την πρότασή μας, είναι το ποιες δράσεις σχεδιάζει να υλοποιήσει η οργάνωσή μας για το σκοπό αυτό, αν έχει την ικανότητα, τη γνώση, την εμπειρία για να οργανώσει αυτές τις δράσεις, αν έχει τη διαχειριστική ικανότητα να υλοποιήσει το έργο και να διαχειριστεί τα οικονομικά του έργου, με ποιους άλλους εταίρους θα υλοποιήσει το πρόγραμμα, ποιες ενέργειες θα κάνει, δηλαδή ποια είναι τα πακέτα ενεργειών και πώς αυτά μοιράζονται στους εταίρους, ποια είναι η κατανομή των εργασιών που θα γίνουν για να υλοποιηθούν οι δράσεις της πρότασής μας. Ποια είναι τα τελικά παραδοτέα, δηλαδή όταν θα τελειώσει αυτό το έργο, τι θα μείνει πίσω του, τι θα έχει παραδώσει. Πώς αποδεικνύεται ότι έχουμε υλοποιήσει αυτά τα παραδοτέα, ποιοι είναι οι δείκτες, τι είναι αυτό που τεκμηριώνει την ολοκλήρωση της υλοποίησης, δηλαδή των παραδοτέων. Ποιο είναι το τελικό αποτέλεσμα που θα έχει όλο αυτό το έργο που θα παράξουμε εμείς για να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα που έχουμε περιγράψει στην αρχή. Και πώς εξασφαλίζεται η βιωσιμότητα του έργου, η συνέχιση δηλαδή του έργου, η συνέχιση της λειτουργίας αυτών που εμείς θα παραδώσουμε μετά την λήξη της χρηματοδότησης. Και τέλος, ποιο είναι το χρονοδιάγραμμα υλοποίησης, με ποια σειρά θα γίνουν όλες οι δράσεις που προβλέπονται στην πρότασή μας και ποιος είναι ο προϋπολογισμός του έργου που προτείνουμε. Όλα αυτά τα στοιχεία θα πρέπει να τα έχουμε αποσαφηνίσει, να τα έχουμε καταγράψει, να τα έχουμε μελετήσει και να τα έχουμε διασταυρώσει. Θα είναι κομμάτια που θα μας ζητηθούν σε μια πρόταση, είτε είναι ευρωπαϊκή, είτε είναι από κάποιο διεθνή φορέα, είτε είναι ακόμα και από ένα πρόγραμμα εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Είναι τα βασικά στοιχεία που πρέπει να έχουμε ξεκάθαρα στο μυαλό μας. Σε ένα επόμενο βίντεο που ετοιμάζουμε σχετικά με τις χρηματοδοτήσεις στο ΜΚΟ θα αναφερθούμε αναλυτικότερα στα βασικά σημεία σύνταξης μιας πρότασης χρηματοδότησης.